Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εντοπίσουμε ένα diamond pattern μέσα στο chart και πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μέσα στο trading έτσι ώστε να βγάλουμε μια πάρα πολύ καλή κίνηση. Σε αυτό το σημείο κάντε ένα subscribe στο κανάλι, κάντε ένα like στο βίντεο, βοηθάει πάρα πολύ στον αλγόριθμο και πάμε να δούμε τώρα το συγκεκριμένο pattern. Ένα diamond pattern, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, μπορεί να έρχεται από ένα bearish trend, να κάνει ένα ranging, να δημιουργείται το diamond και μετά να κάνει breakout για να το γυρνάει σε bullish trend. Το ίδιο μπορεί να γίνει και από την αντίθετη μεριά. Ένα diamond από την άλλη μεριά μπορεί να έρχεται από ένα bullish trend, να κάνει ranging και να δίνει ένα breakout προς μία bearish κατεύθυνση μετά. Όπως βλέπετε δίνει μεγάλες κινήσεις, ειδικά όταν έρχεται από μεσαία time frame τύπου μονόρο chart. Εδώ θα δούμε τώρα ένα diamond το οποίο έγινε την περασμένη εβδομάδα στο bitcoin σε μονόρο chart. Βλέπουμε μία bullish κίνηση. Μία bullish κίνηση, δηλαδή προέρχεται από ένα bullish trend. Έχουμε higher high, higher low, higher high, higher low. Και εδώ πέρα αρχίζει να κάνει τύπου ranging. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα higher high και κατευθείαν ερχόμαστε στα lows. Εδώ το συγκεκριμένο κερί δείχνει μια αβεβαιότητα και έτσι αρχίζει και δημιουργείται το diamond. Συνεχίζει και κάνει ranging. Και πώς μπορούμε λοιπόν να το τρεϊντάρουμε τώρα αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε. Καταρχάς πρέπει να μάθουμε να αναγνωρίζουμε αν είναι diamond ή όχι. Οπότε θα πάρουμε το path από τα εργαλεία μας και θα πρέπει να σχηματίσουμε τη trend του diamond, τη trend line, έτσι ώστε να τη στηρεί ακριβώς. Λοιπόν, δεν πρέπει λοιπόν το συγκεκριμένο pattern να φεύγει από τις trend line τις συγκεκριμένες. Λοιπόν, το measure move που δίνει ένα diamond είναι από την κορυφή του που ξεκινάει το κεντρικό κερί, αυτό που έχει δημιουργήσει και την αβεβαιότητα, μέχρι το κάτω μέρος. Λοιπόν, και από εδώ που κάνει το break. Ωραία, εδώ έβγαλε και αρκετά παραπάνω κίνηση. Συνήθως βγάζει μέχρι τα πρώτα, το πρώτο support που βρίσκει προς την κάτω μεριά. Τώρα, πώς μπορούμε να το τρεϊντάρουμε αυτό. Λοιπόν, υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι με το range. Παίρνουμε ένα range, το βάζουμε στο chart και ψάχνουμε τα volume σημεία. Δηλαδή, εκεί που θα έρθει και θα χτυπήσει το value area high του range, εδώ είναι και η πάνω trend line που μπορούμε, ας πούμε, να πάρουμε το entry για να μπορέσουμε να βγάλουμε την κίνηση. Το stop loss φυσικά θα μπει λίγο πιο πάνω από αυτό το wick εδώ πέρα. Δεν θέλουμε να σπάσει την trend line τη συγκεκριμένη και πάμε προς τα κάτω. Στα πρώτα λοιπόν, στο πρώτο support που θα βρούμε, παίρνουμε και το take profit. Λοιπόν, ο δεύτερος τρόπος που μπορούμε να το τρεϊντάρουμε είναι με ένα τοπικό Fibonacci retracement σε όλο το range. Βλέπουμε ότι αυτό το ranging τύπου diamond έρχεται και κάνει retrace πάνω στο golden pocket του Fibonacci. Έτσι. Το επιβεβαιώνουμε συνήθως με divergence, δηλαδή βλέπουμε ότι όσο η τιμή κατεβαίνει πάνω στο level, το momentum κάνει το αντίθετο. Το έχουμε συζητήσει και σε άλλο βίντεο όσον αφορά τα divergence, είναι απόλυτη η επιβεβαίωση. Άρα έχουμε επιβεβαίωση και με divergence. Το entry μας είναι πάνω εδώ στο golden pocket, πάνω στην trend line, stop loss, λίγο πιο πάνω από το wick και έχουμε βγάλει με ένα diamond pattern σε μονόωρο chart μία κίνηση κοντά στο 9%. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αναγνωρίζουμε το συγκεκριμένο pattern και να το βάλουμε μέσα στη στρατηγική μας. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο.